άποψη. Γεια σας. Με λένε Φίλιππο και τους τελευταίους μήνες, περίπου ένα χρόνο, στο σχολείο περνάω χάλια. Μερικά παιδιά, ειδικά η παρέα του Τσάπη, και με χτυπάνε και στους δασκάλους δεν το λέω επειδή ντρέπομαι και στους γονείς μου, ούτε στους γονείς μου το λέω γιατί έχουν και αυτοί τα δικά τους προβλήματα, δεν μπορούν να ασχοληθούν και από μένα. Όποιος βλέπει αυτό το βίντεο και έχει βρεθεί ποτέ στη θέση μου, να μπορούσε να με βοηθήσει ίσως. Γεια σας, με λένε Βάπη και μόλις ήρθα στο σχολείο. Γεια σας, με λένε Βάπη και μόλις ήρθα στο σχολείο. Περνάω πάρα πολύ καλά, πολλές φορές. Με πηγαίνω και τις πηγαίνω. Και τις περισσότερες ώρες του σχολείου τις περνάω με το φίλο μου στο Δημήτρη. Αλλά τις περισσότερες πλάγες τις πάω με το φίλο μου. Θέλεις να πειράζουμε κάποιον. Ενώ οι δάσκαλοι δεν παίρνουν χαμπάρι, ενώ οι Φίλιππος είναι δεξιάρης, φιλόρος, πισοπλέει. Μόλις γύρισα από το σχολείο, καμιά φορά μιλάμε με τον πατέρα μου, επειδή και αυτός είχε κάνει από μικρός. Και καμιά φορά είναι και αυτός μερικές φορές μιλάνε, μερικές φορές δεν κάνουν τίποτα. Τι άλλο, αυτό. Γεια σας, με λένε Μαρία και τους τελευταίους μήνες στην τάξη μου, ο Μπάμπης, ο ταΐς του σχολείου, πειράζει, βρίζει, χτυπάει και τροπιάζει τον Φίλιππο και αυτός φοβάται να το πει στους δασκάλους τους ή στους γονείς του και δεν κάνει τίποτα και αυτό συνεχίζει. Εγώ το κοιτάω και στεναχωριέμαι πάρα πολύ. Που ο Φίλιππος ντροπιάζεται και θέλω πολύ να το βοηθήσω, αλλά δεν ξέρω τι να κάνω. Θέλω να το πω στους δασκάλους, αλλά φοβάμαι πολύ. Όποιος έχει βρεθεί στη θέση μου, να μου πει πώς να το αντιμετωπίσω, γιατί εγώ δεν ξέρω και φοβάμαι. Ελάτε. Έλα τώρα, δώσ' το τώρα. Το λέει στο δάσκαλο. Γιάννη. Ναι, είναι αυτό που λένε. Δεν είναι κόντρα εδώ.
καλά, μπροστά. Και εμείς καλύτερα. Τώρα θα σας το μπράβο στα παιδιά. Έλα, Τζόγι, πάτε. Εκεί. Και ένα χειροκρότημα για τα παιδιά. Λοιπόν, όπως καταλάβατε βέβαια, ούτε ο Τζόνι είναι ένας πραγματικός μπάμπης, παρόλο που υπάρχουν τέτοιοι μπάμπηδες, κυρίως και όταν πάτε στο γυμνάσιο, ούτε ο Νικόλας βέβαια είναι ο Φίλιππος. Ευτυχώς είναι εξαιρετικά παιδιά όλα τους, είναι μια καταπληκτική τάξη, είναι πολύ αγαπημένα μεταξύ τους και πραγματικά λυπόμαστε πάρα πολύ που του χρόνου δεν θα είναι μαζί μας και θα είναι στο γυμνάσιο. Και μακάρι να είχαμε τέτοια παιδιά ξανά. Όλα είστε καλά παιδιά.